Οι εποχές που ζούμε, αναμφίβολα, είναι δύσκολες από όλες τις απόψεις και πλευρές. Σχέδια ετών και δεκαετιών αποκαλύπτονται ή εφαρμόζονται στις μέρες μας. Κοστίζει η πίστη, κοστίζει η αγάπη στο Θεό. Μπροστά στα σύγχρονα ρεύματα της αθέειας, της απιστίας, της επάρσεως και μπροστά στα επιτεύγματα της επιστήμης που περιθωριοποιούν το Θεό. Ο Θεός ζητά από όλους, πρωτίστως τους επισκόπους και τους κληρικούς, αλλά και το λαό, να μην απορρίπτουμε τη χάρη του, να ελπίζουμε και να αποδεχόμαστε τη δύναμή του. Η νέα τάξη πραγμάτων, εδώ και αρκετές δεκαετίες, έχει κάνει την παρουσία της αισθητή, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει σχωρίσει δυναμικά στην καθημερινή μας ζωή. Πολλοί άνθρωποι των κύκλων αυτών που δεν πίστεψαν ούτε και πιστεύουν στην αληθινή πίστη και στην ανάσταση του Ιησού Χριστού, ομολογούν, διαδίδουν και προσπαθούν να πείσουν τον κόσμο πως η ορθόδοξη χριστιανική πίστη ανήκει στην παλαιά τάξη πραγμάτων. Γι' αυτό και οι ίδιοι προσπαθούν να προωθήσουν τη νέα τάξη πραγμάτων με κάθε τρόπο και με κάθε ύπουλο σχέδιο, και κατά τα λεγόμενά τους όλα πρέπει να αλλάξουν. Η οικογένεια, η ορθόδοξη πίστη, ο θεσμός της Εκκλησίας, ο θεσμός του κράτους, ο θεσμός της ιατρικής, πρέπει σύμφωνα με τα λεγόμενά τους να γίνει με τα νέα πρότυπα και τα σχέδιά τους. Η νέα τάξη πραγμάτων, με ύπουλους τρόπους, προσπαθεί να αποδομήσει τα πάντα, και όταν αποδομηθούν τα πάντα, τότε το έργο τους θα είναι πολύ πιο εύκολο. Θέλουν ο κόσμος να μην έχει ελεύθερη βούληση και να πηγαίνει με τη μάζα χωρίς να ρωτάει το γιατί, απλά να ακολουθεί εντολές. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός λέει: «Κι αν σας πάρουν τις περιουσίες σας, κι αν σας πάρουν τα σπίτια σας, κι αν σας πάρουν οτιδήποτε έχετε, μη φοβηθείτε. Ένα πράγμα μόνο να φοβάστε, να μην σας πάρουν την ψυχή σας, να μην σας πάρουν τον Χριστό, να μην αρνηθείτε τον Χριστό, την ψυχή σας και τον Χριστό να κρατήσετε». Σιγά σιγά, αρκετά, αρχίζουν να βγαίνουν. Φωνάζουν οι πατέρες της Εκκλησίας μας εδώ και πολλά χρόνια. Είναι φοβερή και εξωφρενική η κατάσταση. Η Παλαβομάρα έχει ξεπεράσει κάθε όριο. Ήρθε η αποστασία και μένει τώρα να έρθει ο ιός της απώλειας. Και τότε όλα θα γίνουν τρελοκομείο. Οικουμενισμός, κοινή αγορά, ένα κράτος μεγάλο, μία θρησκεία στα μέτρα τους. Αυτά είναι σχέδια διαβόλων. Οι σιωνιστές ετοιμάζουν κάποιον για Μεσσία. Για αυτούς ο Μεσσίας είναι βασιλιάς, δηλαδή θα κυβερνήσει εδώ στη γη. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, όταν λέει στην πρώτη επιστολή ότι ο Αντίχριστος έρχεται, εννοεί ότι ο Αντίχριστος θα είναι ο αναμενόμενος και κατά κάποιο τρόπο εσαρκωμένος διάβολος. Οι σιωνιστές θέλουν να κυβερνήσουν όλο τον κόσμο. Χρησιμοποιούν τη μαγεία και τον σατανισμό για να πετύχουν το σκοπό τους. Τη σατανολατρία τη βλέπουν σαν μια δύναμη που θα τους βοηθήσει στα σχέδιά τους. Πάνε δηλαδή να κυβερνήσουν τον κόσμο με σατανική δύναμη. Η Αγία Γραφή προφητεύει πολέμους και συγκρούσεις ως σημάδια του τέλους. Σεισμοί, λοιμοί και επιδημίες ερμηνεύονται ως προάγγελοι της τελικής κρίσης. Αύξηση της ανομίας, της ασεβίας και της αδικίας. Πολιτική αστάθεια, με συχνές πολεμικές συγκρούσεις σε διάφορες περιοχές του κόσμου. Είναι καιρός που τα σημεία πείθουν. Τραβάει πίσω τη μακροθυμία ο Θεός και εφαρμόζει τη δικαιοσύνη και επιβάλλεται δια της βίας, για να αναχαιτήσει τον νόμο της διαστροφής. Πλησιάζουμε γρήγορα σε αυτή την ώρα. Αδελφοί, ας μην απατώμεθα, μην παρασυρθείτε. Δεν έχουν καλό σκοπό για την Εκκλησία μας. Κάτω από το πρόσωπο της χριστιανικής αγάπης και της χριστιανικής ειρήνης κρύβουν τις ύπουλες προθέσεις τους. Σκοπός τους είναι να καταστρέψουν όλα τα στοιχεία της πίστεως, τα ευγενή κοινά στοιχεία πάνω στα οποία βασιζόμαστε. Ένας αγιορείτης ησυχαστής λέει: «Μέσα σε ένα κόσμο βουτυγμένο στην ανομία, σας δείχνω το δρόμο της αρετής. Σε ένα κόσμο ευκολίας, χλειδής και καλοπέρασης, σας δείχνω το δρόμο της άσκησης. Σε ένα κόσμο ψευτιάς και απάτης, σας δείχνω το δρόμο της γνησιότητας, της τιμιότητας και της αλήθειας. Σε ένα κόσμο βρωμιάς και καθαρσίας, σας δείχνω το δρόμο της καθαρότητας. Σε ένα κόσμο σκοτισμένο μέσα στα μέτρητα φώτα του, σας δείχνω το φως το αληθινό. Σε ένα κόσμο απιστίας και άρνησης, σας δείχνω το δρόμο της εμπειρικά σοβιωμένης πίστεως. Σε ένα κόσμο που αρνείται τις πνευματικές αξίες, σας δείχνω στην πράξη το δρόμο της νηστείας, της αγρυπνίας και της έπονης νοεράς προσευχής. Σε ένα κόσμο που θεοποίησε την υλική δύναμη, σας αντιπροβάλλω τη θεϊκή δύναμη των πνευματικών καταστάσεων που χαρίζει στους αγωνιστές του ο Χριστός. Σε ένα κόσμο μίσους και εκδικητικότητας, σας δείχνω το δρόμο της αγάπης. Σε ένα κόσμο που συμπαρασύρεται από εγωισμούς και υπερηφάνειες, σας δείχνω το κοπιαστικό, μα χαριτωμένο δρόμο της ταπεινοφροσύνης. Τα πόδια σας ας περπατούν μονάχα το δρόμο της αλήθειας. Τα χέρια σας ας δείχνουν μονάχα τη στράτα της ελπίδας. Τα αυτιά σας ας δέχονται μονάχα τον ύμνο της αγάπης. Το στόμα σας ας λέει μονάχα τα λόγια της ειρήνης. Σεβόμαστε την επιστήμη, αλλά δεν μπορούμε να αρνηθούμε την προτεραιότητα της χάριτος του Θεού. Τα πρώτα σημεία, δηλαδή τα σημεία του Χριστού, θα είναι αληθινά.
Τα σημεία του Αντιχρίστου θα είναι απλώς φαινομενικά και θα πατούν τις αισθήσεις. Τα σημεία του Αντιχρίστου θα τα κάνουν ο Αντίχριστος και οι Απόστολοι του. Το γράμμα ενός μασόνου σε ένα χριστιανικό ιστότοπο και η απάντηση που του έδωσαν. Θέλω να φύγω από τη στοά, να εξαφανιστώ σαν άνεμος και να χαθώ λίγο πριν πεθάνω. Έχω πολύ καιρό τώρα που βρίσκομαι σε βαθιά περισυλλογή. Είδα ότι απαντάτε σε όλες τις ερωτήσεις που έχει ο κόσμος, αλλά εδώ η δικιά μου ερώτηση δεν είναι περί αμαρτίας και πνευματικής ζωής, όπως τα λέτε εσείς οι χριστιανοί. Και εγώ χριστιανός θέλω να λέγομαι, αλλά με τον τρόπο μου. Είμαι σε μεγάλη ηλικία τώρα, και επόμενο είναι να φοβάμαι το μεταθάνατον και τι θα συναντήσω εκεί που θα πάω. Και δεν εννοώ το μνήμα και τον τάφο μου. Ας είναι καλά τα σκουλίκια που θα κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά εννοώ την άλλη ζωή, που όσο και να το κάνεις, δεν μπορεί, κάτι θα υπάρχει. Κάποιος φίλος λοιπόν, που ξέρει την ιδιότητά μου μέσα στην κοινωνία, μου είπε ότι διάβασε για τους φρικτούς όρκους των μασόνων, δηλαδή του συναφιού μου, που κάποια εφημερίδα χριστιανική έγραφε τελευταία, και αν πράγματι συμβαίνουν εκεί μέσα όλα αυτά. Λοιπόν, είμαι μασόνος τόσα χρόνια, και όλα αυτά που διάβασα τα ήξερα από χρόνια. Με κατέτρωγαν εσωτερικά. Ήθελα να φύγω από εκεί μέσα, αλλά δεν τολμούσα. Θα μου πείτε, και τώρα τολμάς. Τι μπορώ να κάνω λοιπόν για να φύγω από εκεί, να ξεκουμπιστώ και να εξαφανιστώ σαν άνεμος, αν ήταν δυνατόν, χωρίς να με πάρουν είδηση όμως? Υπάρχει τρόπος? Αντίνος, Κρήτη. Ακολουθεί η απάντηση που έλαβε. Αγαπητέ Αντίνοε, ψάξαμε και βρήκαμε τον λόγο δημοσίευμα στην εφημερίδα που αναφέρεται, που οι όρκοι του σας έτρωγαν τα σωδικά τόσα χρόνια. Και ασφαλώς δεν είσαι ο πρώτος που θέλει να τραβήξει την άκρη του, αλλά φοβάται ότι κινδυνεύει να φάει το κεφάλι του. Μερικοί λένε ότι όλοι αυτοί οι όρκοι είναι φιλοσοφικές υπερβολές που παριστάνουν τους όρκους για δημιουργία ενδιαφέροντος και δεν έχουν να κάνουν με τη σημερινή πραγματικότητα. Αλλά ασφαλώς δεν είναι έτσι. Σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, πρέπει να έχουμε ξεκαθαρίσει τις θέσεις μας απέναντι Θεού και ανθρώπων. Ή θα είμαστε με τον Ιησού Χριστό, ή θα είμαστε με τον διάβολο. Μέσος όρος δεν υπάρχει. Τώρα το πώς θα φύγετε από εκεί μέσα, χωρίς να σας πάρουν είδηση όπως μας γράφετε, είναι θέμα που θα πρέπει να το συζητήσετε με έναν έμπειρο πνευματικό οδηγό και πατέρα, που θα τον φωτίσει μάλιστα ο καλός Θεός για το πώς θα σας βοηθήσει να γλιτώσετε από τους όρκους που δώσατε, είτε ψεύτικους φιλοσοφικούς, είτε αληθινούς που ζητούν εκδίκηση για παράβαση μασονικού καθήκοντος. Χωρίς πνευματικό πατέρα δεν υπάρχει σωτηρία. Είναι να παίρνουν τις σπηλιές και τα βουνά. Ο Άγιος Πορφύριος δεν σταμάτησε να ζει. Μάλιστα, τώρα είναι πιο κοντά μας. Όμως ο μόνος τρόπος επικοινωνίας μαζί του είναι η απλότητα και η προσευχή. Γιατί λίγο πριν την κοίμησή του, όταν πληροφορήθηκε την κοίμηση του γέροντος Ιάκωβου Τσαλίκη, της Ιεράς Μονής Οσίου Δαβίδ, έκανε το σταυρό του και είπε: «Μεγάλος Άγιος, και είναι μεγάλος γιατί ήταν απλός. Τώρα είναι πνεύμα, τώρα είναι παντού, τώρα είναι δικός μας». Θαυμαστό δεν είναι ότι οι δύο γέροντες κοιμήθηκαν με 12 ημέρες διαφορά. Όλοι απορούσαν με αυτό το σημάδι του Θεού. Τι να συμβόλιζε? Όμως, αν θέλουν απάντηση, την είχε δώσει ο ίδιος ο πατήρ Πορφύριος. Με τα επόμενα που γράφουμε παρακάτω, αναφερόμενο στον προφήτη Ισαΐα. Κάποτε μου είχε πει εμπιστευτικά: «Θόδωρε, δεν ακούν πλέον οι άνθρωποι. Είναι να παίρνουν τις σπηλιές και τα βουνά και να κλαίμε να σώσει ο Θεός τον κόσμο». Ο πατήρ Παΐσιος, λίγο πριν φύγει από τη ζωή, είπε: «Φεύγω από τη ζωή, γιατί δεν με ακούει κανένας». Το ίδιο είχε πει λίγο πριν φύγει από τη ζωή και ο πατήρ Πορφύριος. Οι Άγιοι ανήκουν κυρίως στους ενάρετους, στους δικαίους και στους Αγίους, και μετά στους αμαρτωλούς. Τα Άγια της Αγίας. Θέλει δε προσοχή πολύ όταν ζούμε κοντά σε τέτοιους ανθρώπους να μην παρασυρώμαστε από την αγάπη τους και τη μακροθυμία τους, γιατί μπορεί άλλοι να είναι πιο άξιοι από εμάς για να είναι κοντά τους. Εδώ όσο ζουν έχουν πολλούς περιορισμούς. Ο Θεός το επιτρέπει αυτό για να τους ταπεινώνει, όσο ζουν ακόμα στη γη από τις αδυναμίες μας. Μετά την κοίμησή τους, είναι η σειρά μας να ταπεινωθούμε. Όταν φύγουν από εδώ, ανήκουν απόλυτα στο Θεό και στη δικαιοσύνη του, και θα έχουν τους δικούς των, όσοι το αξίζουν και όσοι πραγματικά αγαπούν. Έτσι λειτουργεί η δικαιοσύνη του Θεού. Γι' αυτό είπε και ο γέροντας Πορφύριος για τον γέροντα Ιάκωβο, ότι τώρα είναι δικός μας. Του Αγίου Γεωργίου του ίδιου έτους, το κελί μας επίσημα θα αναλάμβανε τη διακονία του Κυριακού. Ο γέροντάς μας θα είχε τον τίτλο του δικαίου. Τότε ο γέροντας Νικάνο, ο προηγούμενος δικαίος, είπε κάτι που απελευθεύτηκε. «Άντε, έχουμε ξανακυδεύσει και παλιότερα δικαίο». Δηλαδή, ο γέροντάς μας θα είχε την ευλογία να κοιμηθεί στα καυσκαλύβια ως δικαίος. Όταν ο πατήρ Πορφύριος επληροφορήθηκε ότι ανέλαβε τη διακονία της Κήτης, ο Άγιος Γεώργιος, και αυτός θα ήταν ο δικαίος, τότε είπε: «Τώρα αλλάζει η δικαιοσύνη του Θεού.
Και συγκεκριμένα αναφέρθηκε σε αυτό που είπε ο γέροντας Νικάνορ για το πώς θα λειτουργήσει η δικαιοσύνη του Θεού στο κελί μας. Οι έσχατοι θα γίνουν πρώτοι και οι πρώτοι έσχατοι. Κάποια άλλη στιγμή, λίγο πριν κοιμηθεί ο πατέρας Πορφύριος, είπε σε κάποιον: «Τι νομίζεις, βρε, ότι όποιον έχω κάνει καλόγερο θα πάρει και τη χάρη μου?» Το γέροντα Δημά το Ρώσο δεν τον είχα γέροντα, κι όμως πήρα τη χάρη του. Στις τελευταίες στιγμές της ζωής του, αναφερόταν σε ένα κεφάλαιο του προφήτη Ισαΐα, που υπάρχει και οι φράσεις «Ημάτιον έχεις, αρχηγός ημών γεννού». Ετώνιζε στο περιβάλλον του να βρούνε που αναφέρεται. Σε κάποια στιγμή τον άκουσα προσεκτικά να ξανατονίζει, αφού πλέον βρήκαν το συγκεκριμένο χωρίο. «Ημάτιον έχεις, αρχηγός ημών γεννού», και επεξηγώντας του να λέγει «Ζωστικό έχεις, γίνε αρχηγός μας». Ετώνιζε δε ο πατέρας Πορφύριος ότι αυτό το κεφάλαιο του Ισαΐα αναφερόταν σε μια περίοδο ηθικής κατάπτωσης του Ισραήλ. Έλεγε όμως ότι αυτά ισχύουν και για σήμερα. Αξίζει για να γίνουν και κατανοητά για όλους αυτά που έλεγε ο γέροντας Πορφύριος να αναφερθούμε στο σχετικό κεφάλαιο του Ισαΐου. Ιδού λοιπόν ο δεσπότης, ο κύριος των δυνάμεων, θα επιτρέψει να λείψει από τη χώρα της Ιουδαίας και από την πόλη της Ιερουσαλήμ κάθε δύναμης ανδρός και γυναικός. Δύναμης και στήριγμα άρτου και ύδατος, και όλων των απαραίτητων βιωτικών αγαθών. Θα αφαιρέσει κάθε γίγαντα και γενικώς κάθε ισχυρόν άνδρα. Άνδρα εμπειροπόλεμων και δικαστήν και προφήτην και συνετών και έμπειρων πρεσβύτην. Θα αφαιρέσει κάθε στρατιωτικών αρχηγών μέχρι και πεντηκόνταρχων, κάθε αξιόλογων σύμβουλων και σοφόν αρχιτέκτονα και άνθρωπο, ο οποίος με τα συναίσθησης θα ακούει την αλήθεια. Αντί δε αυτών, θα επιτρέψει να καταλάβουν την αρχή και να τεθούν επικεφαλής σας νεαροί άνδρες χωρίς πείρα. Απατεώνες δε θα αναδειχθούν κύριοι και δυνάστοι του λαού. Τότε θα λείψει ο αμοιβαίος σεβασμός. Ο λαός θα περιέλθει σε κατάσταση ηχήσεως και αναρχίας. Ο ένας άνθρωπος θα επιπέσει εναντίον του άλλου και κάθε άνθρωπος εναντίον του πλησίον του. Με αυθάδη θα συγκρουθεί το παιδίον προς το γέροντα και ο ανέντιμος προς τον έντιμο και επιπόλυτον. Εξαιτίας της αναρχίας αυτής και δια της έλλειψης συνετών αρχηγών και βιωτικών αγαθών, θα κρατεί από το ένδυμα κάθε άνθρωπο στον πρώτο τυχόντα ομοεθνή του ή το συγγενή του πατρός του, και θα λέγει: «Συ έχεις ένδυμα, δεν είσαι γυμνός όπως εμείς. Γίνε λοιπόν αρχηγός μας και η διατροφή μας ας είναι στα χέρια σου». Εκείνος κατά τη φοβερά αυτή ημέρα θα απαντήσει και θα πει: «Δεν θα γίνω αρχηγός σας, διότι ούτε στη δική μου οικία δεν υπάρχει άρτος ούτε άλλο ημάτιον. Δεν θέλω και δεν μπορώ να γίνω αρχηγός του λαού αυτού». Αυτά ασφαλώς θα γίνουν, διότι η Ιερουσαλήμ θα έχει καταληφθεί από τον Κύριο. Και θα περιπέσει καταστροφή, διότι οι γλώσσες των κατοίκων της χώρας αυτής ελάλουν παράνομα και οι άνθρωποι εδεικνύονται απειθείς προς τον Θεό. Και τώρα ήλθε ο καιρός να ταπεινωθεί το ψευδές μεγαλείων αυτών. Η ανισχυντία του προσώπου των εγείρεται μάρτης κατηγορίας εναντίον αυτών. Διακήρυξαν και παρουσίασαν ανισχύντως την αμαρτίαν αυτών, όπως άλλοτε οι κάτοικοι των Σοδόμων. Αλίμονον εις αυτούς, διότι έχουν σκεφτεί και λάβει αποφάσεις πονηράς και κακάς, οι οποίες στη τελευταία ανάλυση θα εξπάσουν εναντίον των. Αυτοί είπαν: «Ας δέσομεν και ας απομονώσομεν έγκλειστον των ενάρετων, διότι μας είναι της μεταχείριστος και εμπόδιον εις ο δρόμο μας». Δι' αυτάς της παρανομίας των θα αγεχθούν τα επίχειρα των κακών έργων των. Εδώ σταματούμε, αλλά θα άξιζε με πολύ ενδιαφέρον να κοιτάξουν τη συνέχεια του κειμένου στο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, ότι συμβαίνουν ακριβώς όπως σήμερα. Οι ημέρες που έρχονται και ήδη τις ζούμε είναι τρομακτικά δύσκολες, αλλά όπως έλεγε και ο γέροντας Παΐσιος, τώρα ζούμε την πόρα τη δαιμονική, όμως αργότερα θα έρθει η θεϊκή λιακάδα. Έλεγε επίσης ότι ο Ιούδας ήταν μαθητής του Χριστού, αλλά όμως τον πρόδωσε. Δεν τον ανέφερε τυχαίως, μιλούσε πάντα για το περιβάλλον του με πολύ πόνο. Δυστυχώς ο άνθρωπος είναι εκτιτικός, ακόμα και κοντά σε τέτοιους ανθρώπους. Αυτό δε τους γέροντες τους λυπεί πολύ, γιατί αυτοί ζουν ελεύθερα με το Θεό. Έτσι θέλουν και εμάς ελεύθερους, αλλά μέσα στον νόμο του Θεού και στην αγάπη του. Τον οποίο νόμο τον ορίζουν και τον γνωρίζουν αυτοί που ζουν στην αγάπη του Θεού. Ο γέροντας Πορφύριος ετακτοποίησε με τη σοφία του τη διαθήκη του. Φυσικά, μην νομίζετε ότι έγραψε κάτι όσον αφορά τα πνευματικά του παιδιά, παρά μόνο τα της αφής του. Ποιοι πατέρες όταν φεύγουν από αυτή τη ζωή αφήνουν τακτοποιητά τα παιδιά τους? Πόσο μάλλον ο γέροντας Πορφύριος. Και πια δεν γνωρίζουν τι τους άφησε ο πατέρας τους. Και όποιος τολμήσει να πάρει κάτι που δεν του ανήκει, δεν θα το χαρεί πολύ. Ο ψεύτης και ο κλέφτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται. Η κληρονομιά των Αγίων φυλάγεται από τον ίδιο τον Χριστό, και όχι από ανθρώπινους νόμους. Και όπως με εμπιστεύτηκε κάποιο πρόσωπο που τον εγνώριζε 50 χρόνια, εις δε έδωτε. Δηλαδή, σε όποιον έχει δοθεί από το Θεό, όχι ό,τι επιθυμούμε εμείς.